magic jam and an adventure. Once upon a time there was an explorer. One day he was wearing his slippers resting when he heard a noise. It was small fairy who dropped a pencil as she was flying. She was crying. The explorer asked her, "Why are you crying?" "Because an evil magician took our fairy magics. My village is in danger." "Don't worry, I will help you. Where is your village?" "In Greece. Till next Christmas I must make a jam with berries from 7 countries to beat the magician: Spain, Turkey, Italy, Bulgaria, Portugal, Lithuania, and Greece." The explorer and the fairy traveled to the 7 countries, picked the berries, and they made the magic jam. Next Christmas they went to the fairy village to beat the evil magician. But when they came with the jam, the dragon of the magician dropped the jam into the river. "Don't worry, we will make another. I took 2 berries from each country," said the explorer. They made another jam and went again. But when the dragon took the jam, the magician said, "Give it to me, stupid dragon!" "No!" answered the dragon, and he gave it to the fairy. So the fairy took the jam and beat the magician. The fairies were free and happy. "Why did you help me?" the fairy asked the dragon. "Because I hate the magician. He always calls me stupid. I never had friends because of him." "You can be a friend with us," said all the fairies, and they lived happily ever after. Η μαγική μαρμελάδα και μια περιπέτεια. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας εξερευνητής. Μια μέρα ξεκουραζόταν φορώντας τις παντόφλες του όταν άκουσε ένα θόρυβο. Ήταν μια μικρή νεράιδα που έριξε ένα μολύβι καθώς πετούσε. Έκλαιγε. Ο εξερευνητής τη ρώτησε, «Γιατί κλαις?» «Επειδή ένας κακός μάγος πήρε τις μαγικές μας δυνάμεις. Το χωριό μου είναι σε κίνδυνο». «Μην ανησυχείς. Θα σε βοηθήσω. Πού είναι το χωριό σου?» «Στην Ελλάδα. Μέχρι τα επόμενα Χριστούγεννα πρέπει να έχω φτιάξει μία μαρμελάδα με βατόμουρα από 7 χώρες για να νικήσουμε τον μάγο. Ισπανία, Τουρκία, Ιταλία, Βουλγαρία, Πορτογαλία, Λιθουανία και Ελλάδα». Ο εξερευνητής και η νεράιδα ταξίδεψαν στις χώρες, μάζεψαν τα βατόμουρα και έφτιαξαν τη μαγική μαρμελάδα. Τα επόμενα Χριστούγεννα πήγαν στο νεροειδοχωριό για να νικήσουν τον κακό μάγο. Αλλά όταν πήγαν με τη μαρμελάδα, ο δράκος του μάγου έριξε τη μαρμελάδα στο ποτάμι. «Μην ανησυχείς. Θα φτιάξουμε άλλη. Πήρα 2 βατόμουρα από κάθε χώρα», είπε ο εξερευνητής. Έφτιαξαν άλλη μαρμελάδα και πήγαν ξανά. Αλλά όταν ο δράκος πήρε τη μαρμελάδα, ο μάγος είπε, «Δώστε μου, ηλίθιε δράκε!» «Όχι!» απάντησε ο δράκος και την έδωσε στην νεράιδα. Τότε η νεράιδα πήρε τη μαρμελάδα και νίκησε τον μάγο. Οι νεράιδες ήταν ελεύθερες και χαρούμενες. «Γιατί μας βοήθησες?» ρώτησε η νεράιδα τον δράκο. «Επειδή μισώ τον μάγο. Πάντα με αποκαλούσε ηλίθιο. Εγώ δεν είχα ποτέ φίλους εξαιτίας του». «Μπορείς να είσαι φίλος μαζί μας», είπαν όλες οι νεράιδες, και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.